Το ζητούμενο στις δημοκρατίες δεν είναι μόνο η κυβερνησιμότητα, που είναι ένα απ' όλα, είναι βεβαίως και να υπάρχει μια αντιστοιχία ανάμεσα στην ψήφο του Έλληνα πολίτη και σε αυτό που προκύπτει από τις εκλογικές διαδικασίες. Σε αυτό έχετε ένα δίκιο. Και ο κύριος Γκίκας, για παράδειγμα, επειδή εκλέγονταν στην Κέρκυρα. Έχει δίκιο εδώ, κύριε Γκίκα, έτσι, γιατί υπάρχει στρέβλωση. Είναι εντυπωσιακή πάντως η θέση του, παρόλο που είναι θύμα αυτού του νόμου. Όχι. Εγώ το λέω σαν παράδειγμα. Αυτό συνέβη μία φορά στα 40 χρόνια. Το λέω για να καταλάβει ο κόσμος τι λέμε. Η Νέα Δημοκρατία σε μια τριετρική. Σας διακόπτω, κυρία Παπαδοπούλου, θα πάρετε βέβαια το λόγο. Απλώς μου δίνετε πάσα για να συζητάμε για ένα νόμο, ειδικά με τον πόνους των 50 έθρων, που έχει πολλές διαστευλώσεις. Ο κύριος Γκίκας, για παράδειγμα, εκλέγονταν στην Κέρκυρα. Μια τριετρική. Ένας τριετρικός νόμος. Όπου δεύτερη Νέα Δημοκρατία και δεν έβγαλε έδρα. Έτσι είναι, κύριε Γκίκα. Λοιπόν, ενώ με την απλή αναλογική μπορεί να ήταν δεύτερη Νέα Δημοκρατία πανελλαδικά και να ήταν πρώτη στην Κέρκυρα, μπορεί να βγάζει και 2 έδρες. Για να καταλάβει ο κόσμος τι λέμε και σε σχέση με αυτό που λέει η κυρία Παπαδοπούλου. Θα επιστρέψω, κύριε Γκίκα, σε λίγο για να δούμε, γιατί έχετε πάει και στο εκλογοδικείο και εσείς και άλλοι συναδελφοί σας για να λυθεί αυτή η διαστρέβλωση. Κυρία Παπαδοπούλου. Συνεχίζοντας αυτό που έλεγα, θα προσέθετα ότι δεν μπορεί να είναι όριμη η ελληνική κοινωνία για συγκλήσεις και να μην είναι όριμο το πολιτικό σύστημα και το πολιτικό προσωπικό της χώρας. Αυτό σημαίνει με πολύ απλά λόγια ότι αν κανείς συζητήσει με τον κόσμο, βρεθεί στις περιφέρειές του, θα δει ότι ο περισσότερος κόσμος λέει επιτέλους βρείτε τα προς το συμφέρον του ελληνικού λαού και σταματήστε να δημιουργείτε τέτοιου είδους ξυφομαχίες και στη Βουλή αλλά και στα κανάλια και στο δημόσιο λόγο, που γίνονται καθαρά και μόνο για τα κομματικά συμφέροντα. Θα πρέπει πλέον, περνώντας σε μια νέα εποχή η χώρα μας και αλλάζοντας τις κοινωνικές συνθήκες του παρελθόντος που ήθελαν μονοκομματικές κυβερνήσεις, το οποίο μπορούμε να δούμε με την ψήφο του Έλληνα πολίτη στα τελευταία χρόνια, και να συμπληρώσουμε εδώ και το μεγάλο ποσοστό αποχής που γυρνάει την πλάτη του στο πολιτικό σύστημα, θα πρέπει να αναρωτηθεί το πολιτικό προσωπικό της χώρας αν θα πρέπει να συνεχίσει με ένα σύστημα εκλογικό όπως αυτό υφίσταται ή αν θα πρέπει να το αλλάξει. Νομίζω η συζήτηση για τον εκλογικό νόμο, όχι αυτόν που παρουσιάστηκε και ψηφίστηκε στη Βουλή, αλλά γενικά για το πώς πρέπει να λειτουργεί, έχει ξεκινήσει δημόσια εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Και έρχεται αυτή τη στιγμή η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ και Ανεξαρτήτων Ελλήνων να φέρει τα 2 πρώτα σημεία, πράγμα το οποίο δεν κάναν τα κόμματα του παρελθόντος, όπως η Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ, τα οποία σήμερα εξίστανται, ειδικά το ΠΑΣΟΚ. Το ΠΑΣΟΚ, που όχι μόνο είναι ανακόλουθο, υπάρχει μια εξήγηση για τον τρόπο με τον οποίο λειτουργήσε. Η αλήθεια είναι ότι δυστυχώς η κυρία Φοφή Ματά είναι δέσμια των βαρώνων του κόμματός της και προκειμένου, νομίζω να το πούμε και πιο απλά, το γεγονός ότι δεν τα κατάφερε το ίδιο το ΠΑΣΟΚ να κάνει μια τέτοια τομή είναι αυτό που την εμποδίζει να το ψηφίσει και όλες πράγματα ακόμα που το ίδιο κόμμα πιστεύει. Αυτό που θέλω κάτι για τα επιχειρήματα που αναπτύσσονται όσον αφορά το αν είναι ουδέτερος χρόνος ή όχι. Ναι. Η αλήθεια είναι ότι υπήρξε μια συζήτηση όσον αφορά το οικονομικό πλαίσιο και αυτά που αναπτύσσονται στη χώρα σε επίπεδο νόμων και που έχουμε δει και τα προβλήματα που έχει ο κόσμος, μέχρι και την πρώτη αξιολόγηση και λίγο μετά. Η δεύτερη αξιολόγηση θα είναι το φθινόπωρο. Ιούλιο μήνα, Αύγουστο, δεν υπάρχει κάτι καινούριο. Δηλαδή, σκεφτείτε και τι συζητήσεις θα υπήρχαν στα κανάλια. Κάθε μέρα, από το πρωί μέχρι το βράδυ, πράγματι θα συζητιόντουσαν αυτά που ήδη έχουν συζητηθεί μέχρι τώρα και έχουν υπεραναλυθεί, και αυτά που δεν μπορούμε να έχουμε απαντήσεις γιατί δεν υπάρχουν εξελίξεις για αυτά μέχρι το φθινόπωρο. Επομένως, πρόκειται για ένα ουδέτερο χρόνο. Δεν μπορώ να αντιληφθώ ποιος θα μπορούσε να είναι πιο ουδέτερος προεκλογικά, εν μέσω εκλογών, αμέσως μετά τις εκλογές. Εν μέσω θέρους, λέτε. Πώς? Εν μέσω θέρους. Είναι Ιούλιος μήνας. Ναι. Δεν έχουμε εξελίξεις όσον αφορά τα οικονομικά ζητήματα. Ό,τι ήταν να περάσει, πέρασε, και αυτά που έρχονται θα υπάρχει άπλετος χρόνος για να συζητηθούν. Νομίζω ότι είναι άκυρο και αυτό το επιχείρημα. Ναι, αλλά η Νέα Δημοκρατία. Βεβαίως. Αυτά που έρχονται το φθινόπωρο. Η προετοιμασία γίνεται σε κυβερνητικό επίπεδο. Εσείς ίσως στην αντιπολίτευση δεν έχετε ετοιμαστεί για τα γεγονότα τα οποία εμείς έχουμε πει ξεκάθαρα στον ελληνικό λαό ότι αυτή τη στιγμή τελειοποιούμε την κυβερνητική μας πρόταση, την οποία θα παρουσιάσουμε στην έκθεση της Θεσσαλονίκης το Σεπτέμβριο. Και δεν θα είναι πρόταση αλλά πρόγραμμα Θεσσαλονίκης, θα είναι μια απόλυτα κοστολογημένη και σωστή πρόταση, η οποία θα αξιολογηθεί από τον ελληνικό λαό. Την περιμένουμε και την περιμένει και ο ελληνικός λαός, δεν είναι κάτι πέρα από ευχολόγια. Κυρία Παπαδοπούλου, τι λέτε εσείς για όλα αυτά? Είστε κυβερνητικός εταίρος, ο πρόεδρος σας είναι υπουργός Εθνικής Άμυνας, συμμετέχει σε όλα αυτά. Και είστε και διεθνολόγος. Ναι, έχετε πολλές ιδιότητες. Ο Γιάννης Κοροναίος. Και μην ξεχνάμε ότι με αφορμή το προσωπικό, ότι η Τουρκία μπορεί να μας κάνει πλάκα, να χρησιμοποιήσει αυτή την έκφραση, και να μας στέλνει πακέτο προς τα δω, ενώ η συμφωνία είναι άλλη,
όπως και αυτή η συμφωνία στην άλλη, ήταν και πολλά τα λεφτά που θα έπαιρνε. Έτσι δεν είναι? Καλά, δεν λέω? Βέβαια. Οι στιγμές τις οποίες παρακολουθούμε είναι πραγματικά ιδιαίτερα ενδιαφέρουσες και κρίσιμες και για τη χώρα μας και για το περιφερειακό αυτό υποσύνολο. Θα πρέπει το πολιτικό προσωπικό της χώρας να είναι ιδιαίτερα προσεκτικό όταν αναφέρεται σε αυτά τα γεγονότα, γιατί υπάρχουν τρεις διαστάσεις ουσιαστικά που αξίζει να αναφερθούν. Πρωτίστως η νομική διάσταση, δηλαδή θα πρέπει να αφήσουμε τη δικαιοσύνη να προχωρήσει όσον αφορά τους 8, δηλαδή να γίνουν όλες οι διαδικασίες που προβλέπονται από το διεθνές δίκαιο και από το ελληνικό βεβαίως, και να μην παρεμβαίνουμε ούτε εν είδη πολιτικής ρητορίας τοποθέτησης. Βεβαίως, εγώ ως διεθνολόγος έχω μία δυσκολία, γιατί πραγματικά είναι κάτι στο οποίο θα έχω συγκεκριμένη άποψη. Αυτό που μπορούμε τώρα να πούμε όμως είναι ότι η Τουρκία προχωράει στην πορεία η οποία έχει χαραχθεί εδώ και 10 χρόνια. Όποιος έχει διαβάσει τα βιβλία, τα απονείμματα του Νταβούτογλου, το στρατηγικό βάθος και τα άλλα, είναι σε θέση να βλέπει πολύ καθαρά και να μην ξαφνιάζεται από τις εξελίξεις που παρατηρούμε. Δηλαδή ποιες? Υπάρχει μια προσπάθεια ουσιαστικά να υπερισχύσει το μοντέλο του νεοοθωμανικού κράτους, του Ισλαμικού, με τον Ερντογάν. Και αλλαγή του ίδιου του Ερντογάν. Συγγνώμη, από μετριοπαθές Ισλάμ πάμε σε κάτι πιο ακραίο, έτσι, και παράλληλα απομάκρυνση από τη Δύση. Είναι σαφές αυτό, φαίνεται και με τις σχέσεις του με την Ουάσιγκτον, αλλά και στις σχέσεις του με τις Βρυξέλλες, το Βερολίνο, όλες τις ευρωπαϊκές χώρες. Ο Ερντογάν θέλει να είναι εκείνος ο Σουλτάνος, με τον οποίο θα πρέπει να λαμβάνουν άπαντες υπόψη όταν θα αναμειγνύονται στο σύστημα αυτό το περιφερειακό, χωρίς να είναι σε άρμα κανενός. Αυτή γίνεται η στρατηγική της υπερεπέκτασης, λέγεται, στις διεθνείς σχέσεις. Ουσιαστικά όμως πρόκειται για μια στρατηγική η οποία επιδιώκει πολύ περισσότερα πράγματα να αποκτήσει από αυτά για τα οποία έχει τις υποδομές να στηρίξει. Αυτό πράγματι θα μπορούσε να είναι ένα μπούμεραν και για τον ίδιο μακροπρόθεσμα. Αυτό μένει να το δούμε όπως θα εξελίσσεται η ιστορία. Σίγουρα θα αντιμετωπίσει ένα πρόβλημα κατά τη λύση του ζητήματος στη Συρία, γιατί εκεί υπάρχει το κουρδικό και εκεί θα ενδεχομένως επιστρέψει και το κεμαλικό κράτος, και ίσως και ενισχυμένο, γιατί είναι πράγματι εξευτελιστικές οι σκηνές τις οποίες είδαμε, και νομίζω ότι αυτό θα μπορούσε να πυροδοτήσει και ενίσχυση ενδεχομένως του κεμαλικού κράτους στο μέλλον. Ανασύνταξη και στη συνέχεια... Πάντως, κυρία Παπαδοπούλου, και απευθύνομαι και σε όλους, το ότι η Τουρκία μπαίνει σε μια παρατεταμένη περίοδο κρίσης και εσωστρέφειας, αστάθειας ουσιαστικά, και πάντα με όλα τα ενδεχόμενα στο τραπέζι, ακριβώς επειδή αναφέρθηκε κιόλας με τη δημιουργία ενός κουρδικού κράτους, με τις εντός της τουρκικής κοινωνίας διαφορές. Δηλαδή, είναι περιβόητοι White Turks, οι δυτικόφρονες, ας το πούμε έτσι, Τούρκοι, και όλοι αυτοί που είναι στο πλευρό του Ερντογάν, που εκφράζουν το Ισλάμ έτσι, σε ακραίες αρκετές φορές περιπτώσεις. Σε αυτό πρέπει όλη η ελληνική πλευρά να είναι προετοιμασμένη, γιατί μπορεί να είναι από μια μεγάλη μεταναστευτική ροή από την Τουρκία προς τη χώρα μας, μέχρι οτιδήποτε αφορά σε εξωτερήκευση της κρίσης. Και το οικονομικό σχέδιο, άμα και το οικονομικό. Μπορείς να ωφεληθείς όμως και από αυτά τα πράγματα, κύριε Γκίκα, έτσι, και στο κομμάτι της σταθερότητας που αναφέρετε εκεί. Η Τουρκία είναι ένα από τους μεγαλύτερους εμπορικούς μας εταίρους. Άρα είναι πολύ σημαντικό ως μέγεθος. 1 εκατομμύριο τουρίστες είχαν έρθει πέρσι μόνο. Δηλαδή καταλαβαίνετε ότι δεν είναι απλά τα πράγματα. Προσφυγικό, μεταναστευτικό. Και ποιος μου λέει εμένα ότι όταν τα πράγματα δεν πάνε καλά εκεί πέρα, που δεν πάνε καλά, δεν θα εξαχθεί η κρίση δυτικότερα? Κυρία Αβραμόπουλε, πριν έρθω σε εσάς. Μόνο αυτό να πω κλείνοντας, θα πρέπει να είναι σαφές και αντιληπτό από όλες τις πολιτικές δυνάμεις το γεγονός ότι είτε υπάρχει Ισλαμικού τύπου μοντέλο, είτε υπάρχει κοσμικό. Η Τουρκία έχει μια συγκεκριμένη στάση απέναντι στη χώρα μας εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Είναι αναθεωρητική δύναμη, δηλαδή δεν έχει κανέναν ενδιασμό να παρακάμψει το διεθνές δίκαιο προκειμένου να επιβάλλει την άποψή της. Γι' αυτό θα πρέπει η χώρα μας να είναι πάντα, ανεξαρτήτως των γεγονότων αυτών, προετοιμασμένη και σε επιφυλακή, να αντιμετωπίσει οποιαδήποτε νέου είδους απειλή. Πριν από 2 μέρες θυμηθήκαμε όλοι την μαύρη επέτειο της εισβολής στην Κύπρο. Καλά κάνετε και το επισημαίνετε, γιατί είναι ένα θέμα που πονάει. Και έχουν περάσει 42 χρόνια. Έχουν περάσει 42 χρόνια. Έχουμε παρατηρήσει ότι ανά δεκαετία σχεδόν υπάρχει κάποιο πρόβλημα, κάποια εξαγωγή ζητημάτων δικών τους στην Ελλάδα.
το 87. Εκεί ήθελα να καταλήξω ότι όταν έχουν πρόβλημα στην Τουρκία. Όταν έχουν πρόβλημα στην Τουρκία.